Ευχαριστούμε πολύ που είστε σήμερα εδώ στην παρουσίαση του πρώτου βιβλίου της Νικολέτας Ρωσολίμου, το παρελθόν. Πραγματικά χαιρόμαστε να βλέπουμε νέα παιδιά να καταπιάνονται με τη γραφή και ειδικά όταν πρόκειται για δύσκολα πράγματα, για δύσκολα θέματα που η Νικολέτα σίγουρα δεν τα έζησε. Δηλαδή η Νικολέτα, αυτό που με εντυπωσιάζει σε αυτό που έκανε στο παρελθόν, είναι ότι γύρισε πίσω στη δεκαετία του 50, έψαξε, προσπάθησε να το βιώσει και η ίδια, προσπάθησε να νιώσει όπως ένιωθαν τότε αυτοί οι άνθρωποι, δηλαδή σκάλισε το παρελθόν, έμαθε το παρελθόν και αυτό σημαίνει ότι κατάλαβε τι γινόταν τότε. Έχει αίσθηση του παρελθόντος και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί αν δεν ξέρουμε το παρελθόν δεν έχουμε μέλλον, οπότε η περίπτωση της Νικολέτας αποτελεί ελπίδα για τη νέα γενιά. Και αυτό εμένα με συναρπάσει περισσότερο σε αυτή την ιστορία που παρουσιάζουμε σήμερα εδώ, ότι μια μαθήτρια 13 ετών έκατσε και έψαξε στην Αμερική του 50 τι γινόταν με τις φυλετικές διακρίσεις, ένα πάρα πολύ δύσκολο θέμα. Και είναι μια ιστορία με μια πλοκή πολύ ανατρεπτική και αυτό θα το καταλάβετε και από το εξώφυλλο. Βλέπετε μια νεαρή κοπέλα τραγουδίστρια που έχει σκούρο χρώμα, ωστόσο στην πραγματική της ζωή η πρωταγωνίστρια είναι λευκή, έχει λευκό χρώμα. Αυτό από μόνο του είναι μια ανατροπή, γιατί θέλει να δείξει ότι η πρωταγωνίστρια έφυγε από τη ζώνη ασφαλείας, πήγε σε μια γειτονιά όπου ζούσε ένας λαός σκουρόχρωμος, εκεί πήρε πάνω της αυτόν τον λαό, όλα όσα έζησαν, την απομόνωση και κατάφερε μέσα από αυτόν τον φυλετικό διαχωρισμό να πετύχει, να καταφέρει να κάνει τον όνειρο της πραγματικότητα σε έναν δρόμο με πολλές δυσκολίες, με πολλά διλήμματα, αλλά η Νικολέτα είχε πάντα την καρδιά μπροστά, την πήγαινε η καρδιά, δηλαδή κατάφερε να αποφασίσει με σωστούς αισθητήρες. Αισθητήρες που σίγουρα έχει και η Νικολέτα και τώρα θα μου επιτρέψετε να πω μια καλησπέρα στους γονείς της, στην Ιωάννα Μακρύ και στο Στάθη Ρωσόλυμο, που φαίνεται ότι από τα παιδικά της χρόνια η Νικολέτα είχε κεραίες για να κάνει ένα τόσο μακρινό ταξίδι στο παρελθόν και να μας παρουσιάσει σήμερα το πρώτο της βιβλίο στα 15 της έτη, και θέλω να την ευχαριστήσω πολύ που μας τιμάς, που μας επέλεξες σήμερα να είμαστε το παρελθόν σου σε ένα λαμπρό μέλλον που σίγουρα θα έχεις, γιατί έχει ακόμα 2 έτοιμα βιβλία η Νικολέτα, οπότε θα ξανάρθουμε. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό σήμερα και γι' αυτό στηρίζουμε όλη αυτή την προσπάθειά σου, Νικολέτα. Σε ευχαριστούμε. Είσαι ελπίδα για μας. Εγώ δεν θα πω περισσότερα πράγματα για το βιβλίο, γιατί έχουμε εδώ πολύ σημαντικούς ανθρώπους και ωραίους ανθρώπους που μπορούν να σας μιλήσουν γι' αυτό. Μαζί μας είναι, θα ξεκινήσουμε από τον Γιάννη Σερβετά, το γνωρίζετε όλοι, ραδιοφωνικός παραγωγός, παρουσιαστής, αλλά και συγγραφέας. Δίπλα μου κάθεται η Ηλία η Χριστάρα, η εξαιρετική συνάδελφος από την ΕΡΤ, που ξυπνάμε κάθε πρωί μαζί της. Ωστόσο, δίπλα στην Νικολέτα βρίσκεται η φιλόλογος της, που θα θέλα να ξεκινήσουμε μαζί της σήμερα, γιατί η Πινελόπη Τσιφτσοπούλου σίγουρα έζησε τον αγώνα αυτό της Νικολέτας πιο κοντά από όλους μας. Είμαι σίγουρος ότι σου μοιράστηκε πολλά πράγματα. Πάρα πολλά. Η αλήθεια είναι ότι ένιωσα κάθε αγωνία της. Μέχρι τη στιγμή που με πήρε, θυμάμαι, τηλέφωνο και μου είπε «Πινελόπη, επιτέλους βγήκε το βιβλίο». Χαρούμενη όσο δεν πάει. Εντάξει. Λοιπόν, ας ξεκινήσω λοιπόν. Σήμερα δεν θα σας παρουσιάσουμε απλώς λοιπόν ένα βιβλίο. Είναι ένα βιβλίο που γεννήθηκε, πήρε μορφή και σήμερα γίνεται πραγματικότητα για την Νικολέτα. Και πίσω από αυτό το όνειρο βρίσκεται ένα κορίτσι που για μένα, όπως και για πολλούς θα ήθελα να πιστεύω, πάντα ξεχώριζε. Είχε πέσει στα μάτια μου κάποια στιγμή, θα ξεκινήσω με μία φράση, που δόθηκε στα παιδιά του φροντιστηρίου όπου δούλευα. Αυτή η φράση έλεγε: όταν διαβάζεις ένα βιβλίο, είναι σαν να ανακαλύπτεις το συγγραφέα που το έχει γράψει. Μόλις διάβασα αυτή τη φράση, λοιπόν, σκέφτηκα την Νικολέτα. Ήταν η περίοδος κιόλας που η Νικολέτα αγχωνόταν πότε επιτέλους θα βγει το βιβλίο μου που τόσο πολύ αγωνούσα να βγάλω. Μιλούσε γι' αυτό με τόση λαχτάρα, με τόση αγάπη που ήταν σαν να το ζούσε. Και όσο περισσότερα τη γνώριζα, τόσο περισσότερο καταλάβαινα πως αυτό το βιβλίο δεν ήταν απλά μια ιστορία για αυτήν.
το πώς δηλαδή θα γράψει αυτό το βιβλίο, αλλά ήταν ένα κομμάτι του εαυτού της. Με αφορμή λοιπόν αυτή τη φράση, θα ήθελα να αναφερθώ με λίγα λόγια στην Νικολέτα, καθώς όπως είπαμε την έχω γνωρίσει και από μια άλλη πλευρά, ως μαθήτριά μου. Την Νικολέτα λοιπόν, αυτό το κορίτσι εδώ, την έχω περίπου 3 χρόνια, είμαστε μαζί με φιλόλογος της. Είναι λοιπόν ένα παιδί που από την πρώτη στιγμή που την είδα με εντυπωσίασε. Πραγματικά έχω δει αρκετά παιδιά στην ηλικία της, τέτοιο παιδί δεν έχω ξαναδεί και θα έχω να το λέω. Είναι ένα παιδί λοιπόν που αγαπούσε πάντα το διάβασμα, αλλά όχι σαν μια απλή δραστηριότητα. Για εκείνη η λογοτεχνία λοιπόν είναι ένας τρόπος έκφρασης, ένας κόσμος όπου μπορεί να χαθεί, να προβληματιστεί και θα έλεγα να δημιουργήσει. Κάθε λοιπόν φορά που διαβάζαμε τις εκθέσεις της, ήταν σαν να άκουγα τη φωνή κάποιου ώριμου ανθρώπου. Συνήθως σε μαθήματά της συνηθίζαμε να λέγαμε για μαθήματα που αφορούσαν την επικαιρότητα, για πράγματα δηλαδή που δεν συνηθίζουν τα παιδιά της ηλικίας της να αναφέρονται. Το λεξιλόγιο της, οι ιδέες της και η κάθε φράση που χρησιμοποιούσε για να γράψει είχαν κάτι το μοναδικό. Μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση το πώς μια έφηβη λοιπόν μπορούσε να αποτυπώσει τόσο εύστοχα τους προβληματισμούς της, συναισθήματα που πολλοί ενήλικες δυσκολεύονται να εκφράσουν. Μια ακόμη ιδιότητά της, στην οποία τη μάλωσα μόλις το είδα, ναι, δεν αναφέρει στο βιβλίο της ότι ασχολείται με το θέατρο. Πιστεύω ότι αυτήν η ιδιότητα αποτυπώνεται στο λόγο της και στον τρόπο που έχει γράψει το βιβλίο της. Αγαπάει το θέατρο και φαίνεται στον τρόπο που μιλάει, στον τρόπο που γράφει. Κάθε ιστορία της μέσα στο βιβλίο είναι ένα σκηνικό που ζωντανεύει μπροστά σου. Ιδιαίτερα θα μιλήσω για τους χαρακτήρες της. Οι χαρακτήρες της δεν είναι απλώς λέξεις σε ένα χαρτί. Θα λέγαμε ότι είναι άνθρωποι με φωνή, με ψυχή και όπως λέει και ο τίτλος του βιβλίου της, με παρελθόν. Έζησα από κοντά την αγωνία της όσο έγραφε. Μιλάγαμε συχνά όχι μόνο για τη συγγραφή, αλλά και για θέματα που απασχολούσαν τους νέους. Οι συζητήσεις μας ήταν πάντα ιδιαίτερες, αλλά με μία ώριμη φωνή αποτύπωνε το λόγο της και φανταζόμουν λες και συνομιλούσα με μία νεαρή γυναίκα γεμάτη σκέψεις, ανησυχίες και όνειρα. Σε μια εποχή λοιπόν όπου τα περισσότερα παιδιά είναι απορροφημένα στην τεχνολογία, θα λέγαμε, ένα συχνό φαινόμενο που το συναντάμε πολύ τώρα τελευταία, η Νικολέτα ακολουθεί έναν διαφορετικό δρόμο, επιλέγει τη λογοτεχνία, το θέατρο, τη δημιουργία. Σήμερα λοιπόν κρατάμε στα χέρια μας το πρώτο της βιβλίο, που ονομάζεται «Το παρελθόν», και δεν είναι απλώς ένα βιβλίο, είναι μια ιστορία γεμάτη ένταση, δυνατές εικόνες και κοινωνικά μηνύματα. Ένα μυθιστόρημα που μας ταξιδεύει στο παρελθόν, όπως μας αποκαλύπτει, αλλά μιλάει και για αξίες, θα λέγαμε, σύγχρονες. Οι αξίες αυτές, οι οποίες αναφέρονται στις αξίες της δικαιοσύνης, της ισότητας και τον αγώνα έναντι σε κάθε αδικία. Το παρελθόν, λοιπόν, θα αναφερθώ και λίγο σαν μια μικρή περίληψη στο μυθιστόρημα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, ταξιδεύει στην Αμερική της δεκαετίας του 50, στην εποχή που ήταν ο Β' Παγκόσμιος Πόλεμος, μια εποχή γεμάτη κοινωνικές συγκρούσεις και φιλετικές διακρίσεις. Η πρωταγωνίστριά μας λοιπόν είναι η Νταρλίν, ένα κορίτσι, μια γυναίκα θα λέγαμε, με πάθος για τη μουσική, που παλεύει να ξεφύγει από ένα σκληρό οικογενειακό περιβάλλον και μια κοινωνία γεμάτη από προκαταλήψεις. Μια νύχτα λοιπόν η Νταρλίν στη μουσική λεωφόρο γνωρίζει τον Τζακ. Ποιος ήταν ο Τζακ? Ο Τζακ ήταν ένας νεαρός πράκτορας του FBI, ο οποίος ήταν μέλος μιας οργάνωσης, μυστικής οργάνωσης, που υπερασπιζόταν τα δικαιώματα των μαύρων. Ο Τζακ έχει αναλάβει την εξιχνίαση μιας σειράς δολοφονιών που γίνονται στο Μισισιπί, στην οποία και ζει. Μεταξύ αυτών των δύο ανθρώπων αναπτύσσεται ένας έρωτας, όχι μόνο εξαιτίας των συνθήκων, όμως, αλλά και λόγω του παρελθόντος τους, αντιμετωπίζει κάποια εμπόδια. Ο Τζακ έχασε τον πατέρα του σε μια επίθεση της Ku Klux Klan, ενώ η Νταρλίν μεγάλωσε σε ένα περιβάλλον βίας και καταπίεσης. Όταν η έρευνα για τους δολοφόνους αποκαλύπτει ένα συγκλονιστικό μυστικό, οι ήρωες βρίσκονται αντιμέτωποι με τις πιο δύσκολες αποφάσεις της ζωής τους. Το βιβλίο καταλήγει, θα λέγαμε, σε ένα ηχηρό μήνυμα,
Πώς, δηλαδή, παρά το σκοτάδι της ιστορίας, πάντα θα υπάρχουν άνθρωποι που θα παλεύουν για τη δικαιοσύνη και την ισότητα. Αυτό ήταν το ερώτημα που μου γεννήθηκε μόλις διάβαζα το βιβλίο της. Τώρα θα ήθελα να αναφερθώ στην γραφή της. Καθώς διάβαζα το βιβλίο της, διαπίστωσα ότι η Νικολέτα γράφει με έναν λιτό τρόπο. Είναι πολύ περιγραφική και το βιβλίο της είναι γεμάτο με έντονες εικόνες. Οι περιγραφές είναι τόσο καθαρές και ζωντανές που ο αναγνώστης δεν διαβάζει απλώς, αλλά βιώνει τις σκηνές και τα δρόμενα της ιστορίας. Δεν αφηγείται απλώς μια ιστορία, μας βάζει βαθιά μέσα στους χαρακτήρες της, μας κάνει να ζήσουμε τις σκέψεις και τα συναισθήματά τους. Κάθε περιστατικό που συμβαίνει δεν παρουσιάζεται μόνο ως γεγονός, αλλά εξετάζεται από διαφορετικές οπτικές. Η συγγραφέας αφιερώνει ξεχωριστά κεφάλαια στις σκέψεις κάθε χαρακτήρα, δίνοντάς μας την ευκαιρία να δούμε το ίδιο συμβάν από πολλές διαφορετικές πλευρές. Αυτό δίνει μεγάλη ψυχολογική και αφηγηματική εμβάθυνση, θα λέγαμε, στο βιβλίο. Η Νταρλίν λοιπόν και ο Τζακ είναι δύο δυνατοί, αλλά παράλληλα και τραγικοί ήρωες. Δεν είναι απλώς ήρωες, αλλά άνθρωποι με πληγές, με φόβους και όνειρα για το μέλλον, παρόλο που τους κατακλείσει το παρελθόν τους. Η Νταρλίν συγκεκριμένα συμβολίζει την προσπάθεια για αυτοδιάθεση, τη δύναμη της γυναίκας να ξεφύγει από τα δεσμά της κοινωνίας αλλά και της οικογένειάς της, στην οποία καταπιέζεται. Ο Τζακ, από την άλλη, εκπροσωπεί τη μάχη για δικαιοσύνη, έναν άνθρωπο που φέρει το βάρος του παρελθόντος, αλλά δεν το αφήνει να τον καθορίσει. Οι δευτερεύοντες χαρακτήρες επίσης παίζουν σημαντικό ρόλο, από την καταπιεστική μητέρα της Νταρλίν μέχρι τους συμμάχους και τους εχθρούς του Τζακ. Όλοι έχουν τη δική τους ιστορία, τις δικές τους συγκρούσεις και τα δικά τους κίνητρα. Το παρελθόν είναι ένα βιβλίο λοιπόν που αφορά τη δικαιοσύνη, την ανισότητα και τον αγώνα ενάντια στην καταπίεση. Η συγγραφέας μας δείχνει πως η ιστορία επαναλαμβάνεται όταν δεν μαθαίνουμε από αυτή. Μέσα από τη διαδρομή των χαρακτήρων κατανοούμε ότι η αλλαγή έρχεται μόνο όταν κάποιοι τολμούν να αντισταθούν. Το βιβλίο δεν μας αφήνει απλώς σε μια συγκινητική ιστορία, αλλά μας καλεί να σκεφτούμε, να αμφισβητήσουμε, να αναρωτηθούμε ποια είναι τα δικά μας πιστεύω και πώς στεκόμαστε απέναντι στις αδικίες του κόσμου. Ο τίτλος «Στο παρελθόν», λοιπόν, που έγραψε η Νικολέτα, δεν είναι τυχαίος. Το βιβλίο ασχολείται με γεγονότα που διαδραματίστηκαν στο παρελθόν, αλλά θα λέγαμε ότι οι επιπτώσεις τους αγγίζουν μέχρι και το παρόν. Οι ήρωες κουβαλούν τα τραύματα της ιστορίας και αυτά καθορίζουν τις επιλογές τους. Το παρελθόν στο βιβλίο δεν είναι κάτι που απλώς πέρασε, είναι ζωντανό, καθορίζει τις σχέσεις, τις αποφάσεις και τις μάχες που δίνουν οι χαρακτήρες. Και τελικά το ερώτημα που τίθεται είναι, μπορούμε να ξεφύγουμε τελικά από το παρελθόν? Ή πάντα θα είναι ένα κομμάτι του εαυτού μας? Μετά από αυτόν τον προβληματισμό, θα ήθελα να κλείσω λέγοντας λίγα λόγια για την τέχνη της λογοτεχνίας και το πώς τελικά ένα κορίτσι 15 χρονών κατάφερε να κάνει ένα τέτοιο μεγάλο συγγραφικό έργο. Η λογοτεχνία, λοιπόν, θα λέγαμε ότι είναι μία τέχνη του λόγου. Η τέχνη και ο λόγος μπορούν να αποδοθούν μέσα από ένα μυθιστόρημα, μία νουβέλα ή ακόμα και από ένα ενδοκειμενικό διήγημα. Πόσο δύσκολο όμως μπορεί να είναι να δημιουργηθεί και να αποδοθεί ένα διήγημα? Γιατί θα πρέπει μέσα σε λίγες σελίδες και λέξεις να μπει στη διαδικασία ο ίδιος ο συγγραφέας, να δημιουργήσει ένα κόσμο, να φτιάξει ένα πλαίσιο, μια ιστορία, να πλάσει χαρακτήρες, το μήνυμα που θέλει να περάσει, περνώντας μέσα σε όλα αυτά ένα αποτύπωμα στον αναγνώστη. Όλα αυτά θα πρέπει να αποτυπωθούν μέσα σε λίγες μόνο σελίδες χαρτιού. Αυτή δεν είναι μια εύκολη διαδικασία, πόσο μάλλον όταν η συγγραφέας είναι ένας νέος άνθρωπος, όπως είναι η Νικολέτα μας, που τολμά να καταπιαστεί με δύσκολα και απαιτητικά πράγματα. Μέσα από τη συγγραφή της αναδεικνύει πως η τέχνη του λόγου δεν έχει ηλικία. Η Νικολέτα καταφέρνει να το κάνει αυτό με μεγάλη δεξιοτεχνία, παραδίδοντας ένα βιβλίο που διαβάζεται γρήγορα, αλλά μένει για πολύ καιρό στο μυαλό του αναγνώστη. Το βιβλίο, το οποίο μας παρουσιάζει με τίτλο «Το παρελθόν», πετυχαίνει μέσα από μια ιστορία που διαδραματίζεται στα πλαίσια του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, μιας περίοδου γεμάτη συγκρούσεις, αδικίες και θυσίες, να μας μεταφέρει διαχρονικά μηνύματα. Αυτόν τον προβληματισμό που θέτει λοιπόν στον αναγνώστη θέλει να επιτύχει η λογοτεχνία. Και η Νικολέτα το έχει επιτύχει. Όταν βάζει τον αναγνώστη να σκεφτεί, όταν τον βάζει να προβληματιστεί.
Κλείνοντας, θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Νικολέτα, που μας αποδεικνύει ότι τα όνειρα γίνονται πραγματικότητα όταν υπάρχει αφοσίωση και πίστη. Και φυσικά ένα μεγάλο ευχαριστώ σε εσάς που ήρθατε σήμερα εδώ για να τη στηρίξετε, να στηρίξετε το έργο της. Εύχομαι αυτό λοιπόν το βιβλίο να είναι η αρχή για ένα καινούριο και λαμπρό μέλλον. Ευχαριστώ πολύ. Η Πινελόπη είπε ότι διαβάζετε πολύ γρήγορα το βιβλίο και γι' αυτό θα δώσω το λόγο στη Λία Χριστάρα να μας πει πόσο γρήγορα το διάβασε. Γιατί μαζί το πήραμε, αλλά η Λία Χριστάρα νομίζω το ρούφηξε αμέσως στις σελίδες. Πάρα πολύ γρήγορα. Πάρα πολύ γρήγορα πραγματικά. Καλησπέρα σας και από μένα. Εγώ να σας πω ότι η Νικολέτα δεν την ήξερα από πολύ μικρή, την γνώρισα τώρα τελευταία ως συγγραφέα. Τι ωραία. Ήξερα όμως για πάρα πολλά χρόνια και ξέρω φυσικά τον πατέρα της, τον Στάθη. Είμαστε συνεργάτες, πολλές ώρες στο ρεπορτάζ, πολλές ώρες μαζί στο αυτοκίνητο, να σερνόμαστε στην πόλη και να ψάχνουμε θέματα. Κάποια στιγμή λοιπόν πριν 3 χρόνια μου λέει ρε Σιλία, η κόρη μου, γιατί οι κόρες μας είναι ακριβώς στην ίδια ηλικία, η κόρη μου λέει, γράφει λέει βιβλίο. Λέω σώπα ρε, εσύ γράφει βιβλίο. Ναι ρε, εσύ μου λέει, όντως γράφει βιβλίο. Εντάξει, δεν θα είναι κάτι. Μάλλον είναι θα τις περάσει, είναι πολύ δύσκολο, τη βλέπω και πιεσμένη. Άντε μωρέ τώρα, ναι μωρέ, τη λάσει και να κάνει τέλος πάντων αυτό που θέλει. Θα την υποστηρίξεις όσο μπορείς και όσο πάει. Δύσκολα μου λέει να ολοκληρωθεί αυτό το εγχείρημα. Έχει τα σχολεία, έχει αυτό, έχει το ένα και το άλλο. Το βλέπουμε όμως το επόμενο καιρό και τον ξαναρωτάω, ξαναέρχεται στην κουβέντα. Μου λέει εσύ, το συνεχίζει το παιδί μου. Το παιδί μου γράφει. Γράφει όμως χειρόγραφα. Ρε εσύ, σε παρακαλώ, τι χειρόγραφα. Εδώ πρέπει να δώσουμε εφόδια στο παιδί. Καλά λες. Λάπτοπ, να μπούμε στην τεχνολογία, να αρχίσουμε να γράφουμε, να το βλέπει κιόλα, να το διορθώνει, να ξαναπηγαίνει πίσω. Θέλω να σας πω δηλαδή ότι την έζησα όλη αυτή την αγωνία και τη χαρά ταυτόχρονα της δημιουργίας και την αγωνία του γονιού, γιατί κι εγώ, όπως σας είπα, μητέρα είμαι, για το πώς το παιδί μου ξεκίνησε κάτι, αλλά έχω και την αγωνία για να το ολοκληρώσω, να είναι αυτό ευχαριστημένο, όχι δηλαδή για μένα, για το παιδί, να είναι ευχαριστημένο. Πριν λίγο καιρό λοιπόν, βλέπω πριν 1,5 μήνα, ένα story του Στάθη να κρατάει περιχαρής, και πολύ καλά έκανε, και περήφανος εννοείται, το βιβλίο στα χέρια του. Κοίτα να δεις, λέω, η μικρή τα κατάφερε, έχω μείνει κάγκελο, δεν το πιστεύω ούτε εγώ, αισθάνομαι πάρα πολύ χαρούμενη, δηλαδή η χαρά μου, αλήθεια σας λέω, ήταν πάρα πολύ μεγάλη, γιατί το έζησα και αισθάνθηκα ότι και το παιδί έφτασε εκεί που ήθελε, με όποιον τρόπο, πριν καν διαβάσω το βιβλίο όλο αυτό. Με παίρνει λοιπόν ο Στάθης και μου λέει, θέλω, όχι μόνο μου λέει να σου δώσω το βιβλίο, θέλω να γνωρίσεις τη μικρή, θέλω να μιλήσει στην παρουσίαση. Συναντιόμαστε με την Νικολέτα. Από την πρώτη στιγμή καταλαβαίνει κανείς ότι δεν πρόκειται, όχι για ένα παιδί, για έναν άνθρωπο απλό. Δεν είναι ένα όριμο παιδί, είναι ένας όριμος άνθρωπος. Είναι μια ολοκληρωμένη προσωπικότητα, με πολύ συγκροτημένη σκέψη, με πολύ συγκροτημένο χαρακτήρα. Δεν έχει καμία σχέση με τα υπόλοιπα παιδιά της ηλικίας της, νομίζω αυτό πια είναι προφανές. Όχι επειδή έγραψε ένα βιβλίο, άσχετα με το. Μπορεί να μην έγραφε ποτέ ένα βιβλίο. Είναι προφανές ότι είναι ένα όριμο παιδί που ξέρει πάρα πολύ καλά τι θέλει, να ξεκινήσει κάτι και να το πάει εκεί που θέλει. Συζητήσαμε λίγο, τη ρώτησα πώς το κατάφερε όλο αυτό. Μου είπε ότι είδε μια ταινία, ο Μισισίπης φλέγεται. Η ταινία είναι φανταστική. Και εγώ την είδα, ξέρετε, μικρή. Δεν μου ήρθε να γράψω κανένα βιβλίο. Χαλαρή. Η Λία συνέχισε απλά τη ζωή της. Το κορίτσι μας εδώ το πήγε όχι ένα βήμα παραπάνω, το πήγε 10 βήματα παραπάνω. Έγραψε μια ιστορία πάρα πολύ. Και μια ιστορία που δεν είναι απλή. Το πήρα στα χέρια μου το βιβλίο και ξέρετε, λέω εντάξει, και εκεί πάλι. 13 χρονών. Κάνα love story θα είναι, μωρέ, σιγά. Όχι, καμία σχέση. Ξεκινάει με το κεντρικό πρόσωπο, με την Νταρλίν. Συναντάει τον Τζακ, λέω να το ειδήλιο, αυτό είναι δυσκολίες ειδήλιο. Κάπως μου ήρθε σακελάριος εκεί, λευκός, μαύρη. Καμία σχέση ξανά. Έχει πολύ ωραία πλοκή που σε βάζει μέσα κατευθείαν στην ιστορία για το τι συμβαίνει, πού συμβαίνει, του δίνει όλα τα στοιχεία. Η ιστορία κυλάει πάρα πολύ εύκολα και ωραία. Οι περιγραφές της είναι φανταστικές, τα ελληνικά της, τι να σας πω, είναι πάρα πολύ καλά. Χάρηκα να διαβάζω τέτοιες λεπτομέρειες και τέτοιες λέξεις οι οποίες υπάρχουν και ναι χρησιμοποιούνται και από αυτήν τη νέα γενιά. Χάρηκα πάρα πολύ. Μέσα
Επίσης μου έκανε τρομερή εντύπωση το γεγονός πως ενώ η πλοκή συνεχίζεται κανονικά, κάνει μέσα στην διήγησή της flashback. Δηλαδή εκεί που λέει διηγείται ένα γεγονός, προσπαθεί να μας πάει πίσω στην ιστορία που έχει ζήσει αυτό το κορίτσι. Θέλει να μας εξηγήσει για ποιο λόγο έφτασε εκεί. Πώς έφτασε εκεί. Γιατί ο Τζακ είναι αυτός που είναι. Δηλαδή οι χαρακτήρες της έχουν αρχή, μέση και τέλος. Είναι δηλαδή για πρώτο συγγραφικό έργο. Αλήθεια σας το λέω, έχω διαβάσει πάρα πολλά βιβλία. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να το κάνει κάποιος και 1000 μπράβο. Η ιστορία έχει αρχή, μέση, τέλος. Έχει πλοκή, έχει έρευνα. FBI και μία NASCAP, δεν θυμάμαι πώς τη λένε αυτή, που δεν την ήξερα ούτε εγώ, δεν είχα ακούσει ποτέ αυτή την οργάνωση, Mississippi's, η μουσική λεωφόρος, μέχρι μου έκανε δηλαδή τρομακτική λεπτομέρεια, κοιτάξτε τώρα και μ' άρεσε πολύ. Την πρώτη φορά που ανεβαίνει στη σκηνή η Νταρλίν, λέει ένα τραγούδι, θύμισέ μου, το θυμάσαι, πώς είναι το έψαξα όμως, και υπάρχει το τραγούδι μιας νέγρας του 50, δηλαδή μιας μαύρης πολύ όμορφης γυναίκας που τραγουδούσε φανταστικά το 1930-40, δηλαδή το κορίτσι. Δεν έμεινε στο απλά θα γράψω ένα κάτι της. Το πήγε από ένα επίπεδο και το πήγε εκεί που μπορούσε, το τερμάτισε και είναι πολύ ευχάριστο να το βλέπεις αυτό να συμβαίνει. Είναι ένα βιβλίο που είναι για όλη την οικογένεια, το παρελθόν, μπορεί να το διαβάσουν όλοι και μετά να καθίσουν να το συζητήσουν. Γιατί είναι πολύ εύκολο να το διαβάσει και κάποιος ανήλικος, ένα ανήλικο παιδί, και κάποιος ενήλικας. Να το διαβάσει πολύ ευχάριστα και πραγματικά να καταλάβει κάποια πράγματα που ας μην κρυβόμαστε. Δεν ξέρουν όλοι και οι ενήλικες τι γινόταν στο Μισισιπί το 1950. Αυτό είναι μια αλήθεια. Πραγματικά. Εγώ έμεινα εμβρότητη, αλήθεια σας το λέω. Κάποιοι λέμε συνήθως ότι οι άνθρωποι είμαστε όλοι ξεχωριστοί και έχουμε μοναδικές ικανότητες. Όχι, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Υπάρχουν άνθρωποι που σε κάθε κλάδο πάνε μπροστά το επάγγελμά τους γιατί είναι ξεχωριστοί όντως, γιατί έχουν ξεχωριστές ικανότητες, γιατί έχουν μια προχωστοσύλλος, έναν στόχο, τον βλέπουν, ναι, ευχαριστώ, τον βλέπουν, τον ακολουθούν και προσπαθούν συνεχώς να γίνονται καλύτεροι. Γιατί είναι όμως καλύτεροι. Δεν το λέω έτσι. Είναι όντως καλύτεροι. Μου είπε ότι έχει άλλα 2 βιβλία στα σκαριά. Είναι όλα ιστορικά. Μου αρέσει που της αρέσει η ιστορία. Άμα δεν ξέρουμε το παρελθόν, δεν μπορούμε να καταλάβουμε το παρόν και δεν μπορούμε ούτε να δούμε το μέλλον. Πραγματικά 1000 μπράβο σου, κορίτσι μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ που με κάλεσες να μιλήσω γι' αυτό. Να τη χαίρεστε, αλήθεια σας το λέω, να τη χαίρεστε. Είναι ένα πολύ πολύ ξεχωριστό παιδί. Σου εύχομαι τα καλύτερα. Είμαι σίγουρη ότι θα τα πετύχεις. Και δεν θα μας ξεχάσεις. Εδώ είμαστε, έτσι. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Σε ευχαριστώ πολύ. Πριν να αποκαλύψουμε τα άλλα 2 βιβλία τι γράφουνε, να πάμε στο Γιάννη Σερβεντά να μας πει και αυτός που διάβασε το βιβλίο, αυστηρός κριτής. Καλησπέρα σας. Μπράβο σας που ήρθατε, γιατί γράφετε ιστορία σήμερα. Τα ταξίδια χιλιάδων χιλιόμετρων ξεκινάνε πάντα με το πρώτο βήμα και το πρώτο βήμα είναι πολύ σημαντικό και το έκανε. Την Νικολέτα την ξέρω από πολύ μικρό κοριτσάκι, με το Στάθη ξέρετε έχουμε μία σχέση, όπως έγραψα εδώ, το βιβλίο αυτό είναι η απόδειξη πως το Πασόκ μπορεί να κάνει θαύματα και χωρίς ρουσφέτια. Τα λέμε αυτά. Το γνωρίζω μέσα από τη δουλειά μου, είναι φίλος, παύλα, αδερφός τόσα χρόνια. Την Νικολέτα την ξέρω από ήταν λίγο πιο ψηλή από ένα μπουκάλι μπύρα στο σοδάκι, έτρεχε μες στο σπίτι. Την Ιωάννα, περνάνε τα χρόνια, ήξερα ότι έχει το μικρόβιο του γραψίματος μέσα της, το συγγραφικό. Και αυτή είναι τεράστια διαφορά. Εγώ δεν είμαι συγγραφέας, είμαι καταγραφέας. Οι άνθρωποι που ασχολούνται με το χιούμορ είναι καταγραφείς της εποχής, τα αστεία που λέμε, τις ατάκες που ακούγονται. Ενώ ένας συγγραφέας πάει πιο βαθιά. Η Νικολέτα ανήκει, ελπίζω να το ευχαριστηθεί γιατί το ταξίδι είναι πάρα πολύ δύσκολο και μοναχικό. Η Μάγια η Αγγέλου έλεγε ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερη αγωνία από το να έχεις μέσα σου μια ανίποτη ιστορία. Γεννιέται η ιστορία μέσα σου και δεν υποφέρεις μετά από αυτό. Πρέπει να σηκωθείς και να τη γράψεις. Πρέπει να διάβασε πάρα πολύ, έκανε έρευνα όπως πολύ σωστά είπε και η Ομοτράπεζα. Μαθαίνω λέξεις συγγραφικές και τις λέω για να πουλάμε μούρι. Γράφουν οι κάμερες, αυτά θα πάρουν. Λέγε Τάκης, λέγε. Ναι, καλά ξέχασα γιατί το είπα αυτό. Τώρα κάτι έξυπνο θέλω να πω, χειροκροτήσω χωρίς λόγο.
Είμαι καταγραφέας. Έκανε έρευνα πραγματικά πάρα πολύ. Δηλαδή, και εγώ έχω δει το Mississippi καίγεται, το οποίο δεν μπορώ να το ξαναδώ γιατί με έπιασαν τα κλάματα. Το θυμήθηκα τώρα τελευταία γιατί πέθανε ο πρωταγωνιστής αυτός. Είναι μια ιστορία που δεν την ακουμπάς, την περνάς, την βλέπεις και την αφήνεις πίσω σου γιατί σε γδέρνει. Αλλά σας είπα, ο άνθρωπος που έχει μέσα του φως καίγεται πολλές φορές. Μπαίνει μέσα στη διαδικασία, πρέπει να βγάλει την ιστορία. Το ψάξε, είμαι σίγουρος ότι υπέφερε, αλλά τώρα είναι έτοιμη, λευκή για να γράψει το επόμενο. Και αυτό το ξέρω. Διασκέδασα πάρα πολύ που είπες δεν έχει καμία σχέση με παιδιά. Δεν έχει καμία σχέση με θα πούμε τον μπαμπά του. Αλλά δεν είναι έτσι τα πράγματα. Θέλω να πω το εξής για να μην γινόμαστε κουραστικοί. Έχω περάσει κι εγώ από την αγωνία της Νικολέτας με το πρώτο βιβλίο στην ίδια αίθουσα, με τα ίδια μάτια, με τους δικούς σου ανθρώπους που σε κοιτάνε. Να την χαίρεστε. Να είστε γεροί και δυνατοί να τη χαίρεστε και να τη χαρούμε, γιατί θα κάνει πολλά πράγματα. Αυτό το κορίτσι θα κάνει σίγουρα πολλά πράγματα. Και θέλω να πω το εξής, ότι λέμε διάφορα πράγματα για τους νέους, για την πατρίδα, για τα... Υπάρχουν, για να τιμήσω και το μεγάλο τον Διονύση Σαββόπουλο, η Ελλάδα που αντιστέκεται, η Ελλάδα που επιμένει, και όποιος δεν καταλαβαίνει δεν ξέρει που πατάει και πού πηγαίνει. Η Νικολέτα είναι ένας από αυτούς τους ανθρώπους. Μπράβο, Νικολέτα. Αυτό έχω να σου πω μέσα από την ψυχή μου. Να είσαι γερή και δυνατή. Και τώρα μπορείτε να χειροκροτήσετε αν θέλετε. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά. Τώρα είναι η στιγμή της Νικολέτας. Νομίζω είναι μια στιγμή που καταγράφεται στην ιστορία και θα αποτελεί παρελθόν στο μέλλον σου, που θα θέλαμε να είμαστε πάλι εκεί. Θα ήθελα να την υποδεχτείτε έτσι με ένα ζεστό χειροκρότημα, γιατί είναι η πρώτη φορά. Νικολέτα, θα ήθελα πολύ να σε ρωτήσω πολλά πράγματα από δημοσιογραφικό ενδιαφέρον, ωστόσο δεν θα το κάνω. Θα αφήσω να μας πεις εσύ ό,τι νιώθεις για αυτό το βιβλίο. Μόλις τελειώσω με αυτά που έχω γράψει εδώ πέρα, ευχαρίστως να με ρωτήσετε ό,τι θέλετε και γενικότερα από κάτω όποιος θέλει. Αρχικά καλησπέρα σε όλους. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας έχω όλους απόψε εδώ κοντά μου. Δεν έχω να πω πάρα πολλά πράγματα για το βιβλίο. Νομίζω ότι τα άτομα που μίλησαν πριν από μένα με κάλυψαν σε μεγάλο βαθμό και τους ευχαριστώ γι' αυτό. Το μόνο που ίσως να ήθελα να συζητήσω μαζί σας είναι το τι έχω σκοπό εγώ ως Νικολέτα να περάσω μέσα από το βιβλίο μου το παρελθόν, το οποίο είναι η διαφορετικότητα. Όχι η διαφορετικότητα με την ερμηνεία που μας δίνεται πολλές φορές στην καθημερινότητά μας, κάνοντάς την πολλές φορές λόγω αυτής της συχνότητας να χάνει και τη σημασία της, αλλά η διαφορετικότητα με την έννοια ότι είναι κάτι το υποκειμενικό για τον καθένα μας. Και αυτό θεωρώ πως φαίνεται από τη στιγμή που υπάρχουν άνθρωποι που θεωρούν ότι η διαφορετικότητα είναι κάτι που μας χωρίζει μεταξύ μας και πολλές φορές εκφράζεται με συναισθήματα μίσους ή και αντιπάθειας. Για μένα, διαφορετικότητα είναι το μαγικό συστατικό που μας συνδέει όλους μεταξύ μας και ίσως αυτό που μας καθιστά και το πιο ενδιαφέρον είδος πάνω στον πλανήτη. Γιατί αλήθεια θα μπορούσε κανείς να φανταστεί πόσο βαρετή θα ήταν η ζωή αν ήμασταν όλοι ίδιοι. Το 1950 και οι δεκαετίες που μεσολάβησαν μέχρι σήμερα θεωρούνται για πολλούς ξεπερασμένες, παρόλα αυτά χωρίς να παρακάμπτουμε τις ριζικές αλλαγές που συνέβησαν μέσα σε αυτά τα χρόνια, από απελευθερωτικά κινήματα, θα έλεγα καλύτερα, για τμήματα της κοινωνίας, μέχρι σκοταδιστικές τάσεις που νομίζω έχουμε αντιληφθεί όλοι ότι εμφανίζονται διαχρονικά. Το θέμα είναι τι κάνουμε εμείς ως άνθρωποι, ως άτομα, ο καθένας από μόνος του, για να αντισταθεί σε αυτές τις σκοταδιστικές τάσεις. Ο καθένας από την δικιά του ιδεολογική σκοπιά. Δεν υπάρχει κάτι το συγκεκριμένο σε αυτό. Η Νταρλίν, η ηρωίδα του βιβλίου μου, είναι μια νεαρή κοπέλα, με όνειρα και φιλοδοξίες για τη ζωή της, χωρίς βέβαια η ίδια να έχει εκτεθεί σε αυτό που ονομάζεται κοινωνία και χωρίς να έχει αντιληφθεί το μέγεθος και τις συνέπειες του ρατσισμού. Νομίζω πως ο καθένας από εμάς, από το πρόσωπο της Νταρλίν, μπορεί να δει τα όνειρα που έκανε εκείνος όταν ήταν νέος, τα οποία είτε άλλαξαν είτε αλωτριώθηκαν λόγω της αδυναμίας του ανθρώπου να αγαπήσει και να αποδεχτεί αυτό που θεωρεί ο καθένας από εμάς διαφορετικό.
Διότι μόνο όταν καταφέρουμε να αγαπήσουμε και να αποδεχτούμε αυτό που ο καθένας από εμάς θεωρεί διαφορετικό, μόνο και μόνο τότε θα καταφέρουμε να θεωρηθούμε εξελιγμένοι. Το τελευταίο που θα ήθελα να πω, που δεν έχει να κάνει και ιδιαίτερη σχέση με το θέμα του βιβλίου, είναι πως αυτό το βιβλίο είναι αφιερωμένο στον παππού μου, τον Ιωάννη Ρωσόλυμο, ο οποίος δεν πρόλαβε να το διαβάσει δυστυχώς. Αυτό. Και θα ήθελα πολύ να τα δώσω. Είμαστε σίγουροι ότι είναι περήφανος για αυτό που συμβαίνει εδώ κάτω. Θα ήθελα να ρωτήσω εγώ, για να προλάβεις να σκουπίσεις τα δάκρυα σου. Γιατί το παρελθόν, γιατί αυτός ο τίτλος? Διότι θεωρώ πως αυτό που είπε και η κυρία Ελία πριν από λίγο, ότι αν δεν γνωρίζουμε το παρελθόν, ευχαριστώ πολύ, δεν μπορούμε να αντιληφθούμε γιατί απαρτία, ρε παιδιά, θα τα πάρετε τα χατομάτιλα. Έτσι, είμαστε η πρώτη σειρά. Το σηκώνει η μέρα. Λοιπόν, τι έλεγα για το παρελθόν. Ναι. Θεωρώ πως αν δεν γνωρίζουμε το παρελθόν, δεν μπορούμε να αντιληφθούμε γιατί κάποια πράγματα συμβαίνουν σήμερα και ότι δεν μπορούμε να προβλέψουμε το μέλλον σε πολλά πράγματα. Εκτός αυτού, θεωρώ πως σήμερα σε κάποια πράγματα, παρόλο που θεωρούμαστε εξελιγμένοι και δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο, είμαστε πολύ πιο πίσω από ότι ενδεχομένως ήμασταν σε εκείνες τις δεκαετίες. Μπορεί επειδή τα συζητάμε περισσότερο, ενδεχομένως. Θα μας πεις λίγο κι εσύ για την επιλογή του εξωφύλου, γιατί μας μπερδεύεις. Βλέπουμε μια τραγουδίστρια σκουρόχρωμη, αλλά δεν είναι η πρωταγωνίστρια, έτσι. Το εξώφυλλο του βιβλίου μου είναι συμβολικό, διότι ουσιαστικά βλέπουμε πως η Τερλίν, τη δεκαετία του 50, επαναλαμβάνω, όπως ήταν δεδομένο, οι γυναίκες δεν είχαν δικαίωμα να ονειρεύονται, να έχουν φιλοδοξίες για τη ζωή τους, και βλέπουμε πως είναι μια παράδοξη φιγούρα για την εποχή της, η οποία δεν καταφέρνει να εκδηλωθεί στην κοινωνία των λευκών. Και καταφέρνει να αναδείξει το ταλέντο της και να υλοποιήσει τα όνειρά της στην κοινωνία των μαύρων. Αυτό. Ευχαριστούμε πολύ, Νικολέτα. Καλή επιτυχία στο... Εγώ ευχαριστώ. Εννοείται, όποιος θέλει να ρωτήσει κάτι, Νικολέτα, τα μικρόφωνα είναι ανοιχτά για εσάς. Εγώ θα ήθελα. Σας ακούμε προσοχή. Ναι, φυσικά. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Μπράβο σου. Σε σένα, στους γονείς, στους παππούδες, στις γιαγιάδες, σε όσους κλαίνε και εγώ κλαίω. Έχω ένα γιο μεγαλύτερο. Μπράβο σου. Γιατί ένα παιδί 13 ετών κάθισε και έγραψε. 13 ήσουνα, έτσι έγραψα. Πιο μικρή ήμουνα. Μου φαίνεται απίστευτο. Μπράβο σου, κορίτσι μου. Που έγραψε μια ιστορία που δεν έχεις προσλαμβάνουσες. Έτσι. Έχουμε 2 εκατομμύρια αυτή την ταινία. Όπως είπε και η Λία. Δεν μας έκοψε. Όχι, δεν μας επηρέασε. Το ίδιο, δηλαδή, ένα παιδί σε αυτή την ηλικία, πώς σου έκανε αυτό το... Και μιλάς και πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Με ξέρουνε, τα λέω. Τι σε... Ναι, δεν μιλάει εύκολα με καλά λόγια, εσύ να ξέρεις. Τι σε ενεργοποίησε, ναι, αυτό. Μου έκανε τρομερή εντύπωση. Εντάξει, για μένα το γράψιμο πάντοτε ήταν ένας τρόπος έκφρασης. Όποτε δηλαδή από πολύ μικρή ηλικία μου συνέβαινε κάτι, ήθελα να το απεικονίσω πάνω στο χαρτί, κάπως έτσι, όπως και στο θέατρο το ίδιο πράγμα. Ένιωθα πως το εκφράζω και πως ενδεχομένως ανακαλύπτω συναισθήματα τα οποία μπορεί να μην τα έχω νιώσει στη ζωή μου. Απλώς το συγκεκριμένο θέμα ήταν ένα θέμα που μ' άγγιξε πάρα πολύ. Αυτό μου κάνει εντύπωση. Ναι, Πώς άγγιξε 13 χρονών αυτό το πράγμα, ενώ τα παιδιά παίζουν με τα κινητά. Ξέρουμε δηλαδή σίγουρα σε αυτό θέλω να ευχαριστήσω πολύ τους γονείς μου, γιατί αν αυτούς τους δύο και μπροστά. Ναι, και οι γιαγιάδες και οι παππούδες, όλοι. Γιατί αν δεν τους είχα να με κινητοποιήσουν για κάτι τέτοιο, δεν πιστεύω πως θα έκανα κάτι τέτοιο. Το αποτέλεσμα μετράει και συνέχεια. Βλέπουμε όλες τις ηλικίες εδώ, στην παρουσίασή σου, όλες.
Θέλει κάποιος άλλος να ρωτήσει κάτι την συγγραφέα μας? Υπάρχει κάποιος που θέλει κάτι να της πει? Γιατί βλέπω σίγουρα ότι θέλουν να σου δώσουν λουλούδια. Καθηγήτριες, φίλοι, συγγενείς. Ναι, βεβαίως. Συγχαρητήρια καταρχάς. Ευχαριστώ. Και εγώ γνωρίζω τον πατέρα σου, οπότε αντιλαμβάνομαι το πώς έχεις μεγαλώσει. Φαντάζομαι όλη η οικογένεια έχει συμβάλει σε αυτό. Επειδή το βιβλίο έχει να κάνει με τη διαφορετικότητα, όπως είπαν όλοι, εσύ σε αυτή την ηλικία, τι έχεις προλάβει να ζήσεις σε ό,τι αφορά τη διαφορετικότητα, μιλώντας για τον ρατσισμό? Έχεις ζήσει κάτι στην προσωπική σου ζωή το οποίο να σε έχει... Στη δικιά μου προσωπική ζωή, όχι. Απλώς θεωρώ ότι όταν εγώ, ας πούμε, βρίσκομαι σε μια τάξη σχολείου και το πρώτο που έχει, ας πούμε, ένα έφηβο παιδί να πει για να προσβάλλει τον άλλον είναι ότι είσαι μαύρος ή άντε τράβα στη χώρα σου ή είσαι αμαία, ανάπηρος και δεν ξέρω κι εγώ τι, θεωρείτε πως είμαστε αναπτυγμένοι? Πως έχουμε καταφέρει μέσα από όλα αυτά τα χρόνια της ευαισθητοποίησης και δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο να εμπνεύσουμε τα νέα παιδιά για κάτι τέτοιο? Συμφωνώ απόλυτα, γι' αυτό ήθελα να σε ρωτήσω, ότι είσαι πολύ μικρή για να έχεις αντιληφθεί αυτό το φάσμα του ρατσισμού και τη διαφορετικότητα. Και η δεύτερη ερώτηση είναι πολύ πιο απλή. Γιατί συγκεκριμένα στον παππού αφιέρωσες το βιβλίο? Γιατί τα αγαπούσε πάρα πολύ τα βιβλία. Νομίζω είχε προλάβει να διαβάσει μόνο κάποια που είχα βγάλει εγώ φωτοτυπίες για να τα στείλω στον κύριο Δημήτρη, εκεί πίσω, ναι, τον εκδότη μου. Να τον ευχαριστήσω αρχικά και εκείνον πάρα πολύ που μου έδωσε αυτή την ευκαιρία από την εκδοτική The Law The Success Publishing. Ήταν ένας άνθρωπος που αγαπούσε πάρα πολύ τα βιβλία. Δυστυχώς δεν πρόλαβα να τον ευχαριστηθώ όσο ήθελα, αλλά πιστεύω ότι θα είναι χαρούμενος που τα... Θα είναι σίγουρα, ενεργειακά σίγουρα σου μεταφέρει την αγάπη. Είναι η πιο συγκινητική σελίδα, η τρίτη σελίδα του βιβλίου σου, να το ξέρεις αυτό. Αλλά επειδή και η Λέα η Χριστά είναι συνάδελφος, δημοσιογράφος, θα ήθελα να κάνω. δεν μπορεί να φύγει το σαράκι. Όχι, χωρίς να ρωτήσω κάτι κι εγώ επιπλέον, γιατί ναι, έκανα πολλές ερωτήσεις πριν το διαβάσω το βιβλίο, Νικολέτα. Εννοείται, τώρα όμως θέλω να σε ρωτήσω. Πώς κατάφερες αυτόν τον τρόπο γραφής, θέλω να μου πεις? Ξεκίνησες μια αφήγηση και ενδιάμεσα έχεις αυτά τα πολύ πραγματικά εντυπωσιακά flashback που εντάσσονται πολύ αρμονικά μέσα στο κείμενο, χωρίς να κλωτσάει καθώς το διαβάζεις. Τα συγχαρητήρια στη φιλόλογο μου. Είναι τακτική αυτό, σωστά. Δεν είναι εύκολο να το αφομοιώσει ένα παιδί αυτό σε καμία περίπτωση. Η αλήθεια ναι, προφανώς. Κάνουμε έκθεση και λέω πάμε Νικολέτα κατευθείαν σας σκισάσε την έκθεση. Το έχεις. Είναι κάτι που το έχει. Δηλαδή κάθε έκθεση που διαβάζουμε μαζί είναι τόσο περιγραφική που λέω Νικολέτα μου μπράβο. Κάθε φορά δηλαδή της δίνω τα συγχαρητήρια για αυτό το πράγμα. Αυτό το κάνει και στις εκθέσεις της. Ανέκαθεν δηλαδή μιλούσε και η περιγραφή της ήταν τέτοια. Δεν είναι που αποτυπώνεται και στο πόσο βιβλίο καιρό της, το έγραψες στο βιβλίο? Πόσο καιρό? 1,5 χρόνο είχαμε κάποιες επιπλοκές με τον υπολογιστή. Σβήσαν όλα τα αρχεία. Κλάματα, διερμός. Τα έζησα αυτά από πρώτο χέρι. Έχουμε πάει μαζί για ακόμη και να το πάμε για σέρβις το λάπτοπ. Αυτό το λάπτοπ. Τα ζήσατε face to face, δεν χρειάζεται. Τα καταφέραμε, δεν έχει σημασία. Αν δεν έχει κάποιος άλλος να ρωτήσει κάτι, η Νικολέτα θα είναι στη διάθεσή σας για να υπογράψει τα πρώτα της βιβλία και να τις ευχηθείτε. Ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ μαζί μας σήμερα. Να είστε καλά.